Στις 29 Μαΐου του 1927, σε μια φτωχική γειτονιά του Πειραιά, στο Νέο Φάληρο, γεννήθηκε το μοναχοπέδι του Βασίλη και της Ευδοκίας. Θα τον βάφτιζαν Θανάση και όταν μεγάλωνε θα γινόταν ο πιο τίμιος, ο πιο αγαπημένος, ο πιο καλός μας άνθρωπος. Θα γινόταν το πιο πολύτιμο, το πιο πηγαίο μας γέλιο. Ο Θανάσης Βέγκος, πριν γίνει ο πράκτορ Θουβού, ο δόκτωρ Ζιβέγκο, ο τρελός και παλαβός, πριν γίνει ένας Βέγκος για όλες τις δουλειές, έκανε όλες τις δουλειές και τα θελήματα στη γειτονιά του από μικρό παιδάκι για να βοηθήσει τους γονείς του, μια που ο πατέρας του απολύθηκε από την εταιρεία ηλεκτρισμού που εργαζόταν λόγω των αριστερών του πεπιθήσεων. Αυτές οι πεπιθήσεις ήταν και ο λόγος που ο Θανάσης Βέγκος υπηρέτησε ως ανεπιθύμητος στη στρατιωτική του θητεία από το 1948 έως το 1950 στη Μακρόνησο. Εκεί θα γνωρίσει τον κινηματογραφιστή Νίκο Κούνδουρο, γνωριμία που αργότερα θα τον οδηγήσει στην πρώτη του εμφάνιση στον κινηματογράφο. Είναι 1954, ο Θανάσης Βέγκος είναι 27 χρονών και εμφανίζεται στην ταινία του Κούνδουρου «Μαγική πόλης». Για τα επόμενα 5 χρόνια θα παίξει μικρούς ρόλους και παράλληλα θα εργάζεται ως φροντιστής στα κινηματογραφικά πλατό. Είναι η περίοδος που θα τον δούμε να παίζει σε μερικές από τις πιο γνωστές ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου, όπως «Ο Δράκος», «Διακοπές στην Αίγινα», «Μανταλένα», «Το Κλωτσοσκούφι», «Η Λίζα και οι άλλοι», «Ο Ηλίας του 16ου», «Ποτέ την Κυριακή». Το 1959 και στα 32 του χρόνια ο Θανάσης Βέγκος θα αποκτήσει την άδεια άσκησης επαγγέλματος του ηθοποιού όχι επειδή θα αποφοιτήσει από κάποια σχολή, αλλά επειδή θα κριθεί ως εξαιρετικό ταλέντο από ειδική επιτροπή. Έκτοτε θα πρωταγωνιστήσει σε πολλές ταινίες και το 1964, ενώ ήδη έχει δημιουργήσει τον χαρακτήρα του αϊκίνητου και θεοπάλαβου Θανάση, θα ιδρύσει τη δική του κινηματογραφική εταιρεία. Θα σκηνοθετήσει αρκετές από τις ταινίες του, θα αποθεωθεί το 1971 από το κοινό και θα βραβευθεί από τους κριτικούς με το πρώτο βραβείο στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης για τον ρόλο του στην ταινία του Ντίνου Κατσουρίδη «Τι έκανε στον πόλεμο Θανάση». Ταινία που κατά μεσής της Χούντας καταγγέλει το φασισμό. Για τα επόμενα χρόνια ο Θανάσης Βέγκος δεν θα σταματήσει λεπτό να τρέχει, να γελάει, να στυλιτεύει, να συγκινεί, να εκπροσωπεί κινηματογραφικά τους κατατρεγμένους και τσαλαπατημένους από το σύστημα φτωχούς και ανήμπορους ανθρώπους. Αυτά μέχρι τη χρεοκοπία της εταιρείας του. Με κανένα ταλέντο οικονομικής διαχείρισης, μετά από συνεχόμενες λανθασμένες κινήσεις και την εκμετάλλευση γνωστών και συνεργατών του, ο Θανάσης Βέγκος θα χάσει και την εταιρεία και το σπίτι του. Δεν θα χάσει όμως ποτέ το κουράγιο και τη σεμνότητά του. Θα απολαύσουμε το μοναδικό του ταλέντο σε ρόλους δραματικούς στις ταινίες του Παντελή Βούλγαρη και του Θόδωρου Αγγελόπουλου και θα μας εχμαλωτήσει ως Λίσανδρος στο Ποριανέμων και Υδάτων της Κάκιας Ιγερινού. Νιώθω αγάπη, ευτυχία, χαρά, λύπη. Νιώθω τα αστέρια να μου ψιθυρίζουν εκεί ψηλά στο στερέωμα. Νιώθω χιλιάδες παιδάκια να μου τραγουδάνε την Άγια Νύχτα κατά καλό καιρό. Τότε λέμε νιώθω έρωτα. Ο Θανάσης Βέγκος μπορεί κάποια στιγμή να τα έχασε όλα. Όμως δεν έχασε ποτέ την τιμιότητα και το ταλέντο του. Δεν έχασε ποτέ εκείνο το βλέμμα της εξυπνάδας και της καλοσύνης, της συγκατάβασης και της συμπόνιας. Ο Θανάσης Βέγκος δεν έχασε και δεν θα χάσει ποτέ την αγάπη του κόσμου, την αγάπη όλων μας. Γιατί δεν ήταν απλώς ένας από μας. Ήταν ο καλύτερός μας. Σόπα το έκανα, σε έψαξα, σε βρήκα. Κι ας μην είχες πρίκα και ας ήσουν αυτοχή. Καθώς ήρωας ελληνικής ταινίας, λόγω αφελίας σε αγάπησα πολύ. Ποιο τσαρτάκι θα χωρέσει εμάς τους δύο, ποιο λεωφορείο θα μας πάει στον ουρανό. Σήκω αγάπη μου απόψε και στολή σου, μόνο εγώ μαζί σου κι όλοι αυτοί για μας τους δυο. Αχ, πως χορεύεις και πως κλέβεις κάθε φλόρου την ψυχή. Πώς κουνιέσαι, μοναχή σου τυραννιέσαι για να λυτρωθούν αυτοί.
σαν τους διαρρήκτες και τα ξωτικά. Κάθε Σάββατο γυρνάει την Ποσειδόνος και από δίπλα μόνος την κοιτάζω σιωπηλά. Για χατήρι της εγώ θα γίνω Αράβης, λόγια της αγάπης να της πω με το ρυθμό. Και με υπολογιστές των Ιαπώνων το μεγάλο πόνο θα της πω και τον καημό. Δες πως χορεύει και πως κλέβει κάθε φλουρού την